Σειρά τώρα έχει ο μύθος. Στο θεατρικό χορευτικό δρόμενο που ακολουθεί, θα αναπαραστήσουμε το μύθο του Αλφιού και της Αρέθουσας. Το μύθο που συνδέει δύο τόπους, δύο λαούς, δύο κουλτούρες. Το μύθο της Αρκαδίας, αλλά και αυτόν της Σικελίας. Μέσα από κείμενα του Σοφοκλή, του Βιτσέντσου Κορνάρου και του Θεόκριτου, μέσα από την τέχνη του χορού και του θεάτρου, του κινηματογράφου και της μουσικής, θα κάνουμε ένα μεγάλο ταξίδι, όπως το ταξίδι των Αρκάδων, στο πέρασμα της ιστορίας. Οι συντελεστές του δρόμενου που θα δείτε είναι από τη θεατρική ομάδα Αρκάδων Ηλίου οι κυρίες Ευλαλία Αγγιόνιε, Παναγιώτη Νικολακέα, Μαρία Φρονοπούλου, Σοφία Καραβίδα και Φωτεινή Κακασιούρη. Από τη Σχολή Χορού της κυρίας Σοφίας Χρονάκης συμμετέχουν οι μαθητές Σίπος Ορέστης, Σίπου Λιδία, Κουτσοχιώνη Αγγελική, Φλεριανού Νεφέλη, Βούλγαρη Βασιλική, Ορφανού Άννα, Αξάν Άσια. Επίσης, στο τέλος της παράστασης συμμετέχουν οι ταμποριλίστοι μαζί με την Τερένα Νταμάτο. Καλή συνέχεια, καλή θέαση. Καλή θέαση. Μύθος. Ιερή θρησκευτική αφήγηση με την οποία ερμηνεύεται η προέλευση ή η δημιουργία φυσικών ή υπερφυσικών φαινομένων, καθώς και η δημιουργία λαϊκών και πολιτιστικών παραδόσεων. Τέτοιος είναι και ο μύθος του Αλφιού και της Αρέθουσας. Μύθος που γεννήθηκε για να δώσει και μία εξήγηση στο γιατί θολώνουν τα νερά της πηγής της Αρέθουσας στην ορτηγία της Σικελίας λίγες ώρες μετά το θόλωμα των νερών του Αλφιού στην Πελοπόννησο. Η ιστορία μας εκτιλήσεται στην Αρκαδική γη, την άρρηκτα δεμένη με την ιδηλιακή φύση και τις θεμελιώδεις αρχές του ανθρωπισμού. Κόρη του Νηρέα και της Δωρίδας, συνοδός της θεάς Άρτεμις, νύμφη των πηγών και των δασών ήταν η Αρέθουσα. Την καλή ροή ομορφιά της, την υδάτινη υπόστασή της που ήγρανε τον τόπο και άνθησε τη γη, ερωτεύτηκε παράφορα η ποταμίσια θεότητα Αλφιός. Η παρορμητικότητα της ροής των συναισθημάτων του Αλφιού αναστάτωσε την ηρεμία της φύσης της Αρέθουσας, η οποία ζήτησε τη βοήθεια της Άρτεμις για να γλιτώσει από την πρωτόγνωρη αναστάτωση που της προκαλούσε ο Αλφιός. Η θεά τότε την τύλιξε σε ένα σύννεφο και την έφερε στο νησί Ορτηγία, στη Σικελία, όπου τη μεταμόρφωσε σε πηγή με γάργαρο νερό. Απελπισμένος ο Αλφιός περιπλανιόταν στα δάση, αναζητώντας τη χαμένη του επιθυμία, το χαμένο του έρωτα. Ο Πανόπτης Δίας τον λυπήθηκε και τον μεταμόρφωσε στο μεγάλο ποτάμι της Πελοποννήσου, τα νερά του οποίου, καθώς καταλήγουν στη θάλασσα, διασχίζουν το πέλαγο και ενώνονται με τα νερά της καλήρωης πηγής της Αρέθουσας στη Σικελία. Έτσι ενώθηκαν ο Αλφιός και η Αρέθουσα. Έτσι ενώνονται και δύο τόποι. Thank you.
Το μύθο μη ένεπε μούσα, αρεθούσας και αλφιού. Τον αμόφεν γεθεά, φύγατε διός, υπέ και ημί. Το μύθο μούσα ανιστόρισε, το αλφιού και της αρέθουσας. Από που θες, Θεά, ξεκίνα την αυτή την ιστορία, κόρη του Δία, και πες την και σε εμάς. Έρος ανήκατε μάχαν. Έρος ως εν κτίνες υπήρτης, ως εν μαλακές παριές νεάνιδος εν ηχέβης. Φυτάς υπερπόντιος εν τα αγρονόμης αυλές, και σου καθανάτων φίξιμο σου δεις, ούθα μερίων σε ανθρώπων, ο δέχον μέμεινε. Έρωτα, ανήκειτε στον πόλεμο, που κάνεις κτήμα σου όπου πέσει. Στα παλάτα μαύλα της κορασίδας νυχτερεύεις και γυρνάς πάνω από τα πέλαγα, στους πιο απόμερους τους τόπους. Δεν σου ξεφεύγει εσένα, ούτε Θεός, μα ούτε και κανείς από τους λιγόζωους ανθρώπους. Κι όποιον θα πιάσεις, γίνεται τρελός. Εσύ και δικαίων αδίκους, φρένας παρασπάσε τη λόβα. Συ και το δενίκος ανδρών, σύνεμον έχεις ταράξας. Νικά δεν αργείς βλεφάρων, ήμερος ελεύθερου νύμφας. Τον μεγάλων πάρεντρος εν αρχές θεσμών. Άμαχος γάρ, εμπέζει Θεός Αφροδίτα. Εσύ και των δικαίων τους λογισμούς στην αδικία ξεσέρνεις, για όλες φρόντους. Εσύ και την έχθρα έχεις ανάψει αυτή, ανάμεσα στο παιδί και το γονιό του. Μα ολόφατος, μέσα από τα βλέφαρα της μύθης της λακταριστής, νικά ο πόθος, πάρετρος των μεγάλων θεσμών που αιώνια κυβερνούν τον κόσμο, γιατί ανίκητη η Κύπριδα πέσει με μας. Του κύκλου τα γυρίσματα που ανεβοκατεβαίνουν και του τροχού ώρες ψηλά και ώρες στα βάθη βγαίνουν. Και του καιρού τα πράγματα παραπαϊμό δεν έχουν. Μα στο καλό και στο κακό περιπατούν και τρέχουν. Και τον αρμάτο οι ταραχές, όχθριτες και τα βάρη. Του έρωτος συμπόρεσες και τσιφιλιάς η χάρη. Αυτά να με κινήσεις τη σήμερον ημέρα, να αναμφιβάλλω και να πω, τα κάμαν και τα φέραν. Σ' μια κόρη και έναν άγουρο που μπερδευτήκα ομάδι, πάντα σε μάλακη φιλιά με δίχως αστιμάδι. Και όποιος του πόντου εδούλεψε, σε καιρό κανέναν, ας έρθει για να φουγραστεί ότι είναι εδώ γραμμένα. Να πάρει ξόπλη και αρμηνιά, βαθιά να θεμελιώνει, σε μια αναμάλακη φιλιά όπου να μην κομπώνει. Γιατί όποιος δίχως πιφουλιά του πόφου του ξετρέχει, εις μια αρχή σαν βασανιστή, καλό το τέλος. Αφού γραστείτε το λοιπόν, κι ας πιάνει όπου έχει γνώση, για να κατέχει κι αλλουνού απόκριση να δώσει.
την αρέδουσα της Αρκαδίας στα μέρη. Μα αλίμονο, αυτή ήταν της Άρτεμις ακόλουθη. Μόρκο βαρύ την είχε δέσει η μισόγυνη θεά, σαν ο ανδρός τον έρωτα να μην προστρέξει. Τώρα που ήμουν μόνος μου, τον έρωτά μου σκλάβω. Πού θα να αρχίσω να θρηνώ, ποιος μου τον έχει φέρει. Κανιστροφόρα η Αναξώ, η κόρη του Ευούλου, στο λόγο της Αρτέμιδας που μας είχε έρθει τότε. Θεριά την ετριγύριζαν και θηλυκό γιορτάρι. Πες μου, Σελήνη, πες μου το, πώς μου γεννήθη η αγάπη. Και η παραμάνα η Άμυρη του Θεοχαρίδη, που ήταν το σπίτι της, στο σπίτι μου κοντά, πόρτα με πόρτα, με θερμοπαρακάλεσε να πάω στο πανηγύρι. Και ο